Έλα κάτω. Άντε κάτω, άντε κάτω. Ο Αλής έπιασε κουνέλι. Μπράβο, μπράβο. Το ένα βρήκε την πέρδικα, το άλλο το κουνέλι. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Εδώ σκοπευτής, μόλις πήρε την πέρδικα και το κουνέλι. Έχουμε μέχρι στιγμής 5 πέρδικες, 2 κουνέλια. Μπράβο, έλα, έλα. Κουραστήκαν τα σκυλιά. Μπράβο Μίρκο. Μπράβο. Μπράβο. Εδώ το κουνελάκι. Πω πω, μια περδικάρα. Ναι. Μπράβο Αλή. Άχι περδικάρα μας. Πω πω. Παλιό, κάκα του κοπαδιού θα είναι. Κοίτα ένα κότσι. Δείξε το κότσι. Θες εδώ. Ωραία πουλί. Λαγός, μισό. Καλό είναι.